Σήμερα στην πόλη της Κέρκυρας έχουν μείνει πολύ λιγότεροι κάτοικοι από αυτούς που υπήρχαν παλαιότερα. Είχαν φτάσει την περίοδο της αγγλοκρατίας στις 50.000 στο ιστορικό κέντρο. Τώρα πλησιάζουν τις 8. Πρέπει οπωσδήποτε να το σεβαστούμε και να το φροντίσουμε λίγο περισσότερο, πιστεύω. Δυστυχώς είμαστε ακατάλληλοι κάτοικοι εμείς. Δεν το εκτιμούμε τόσο πολύ. Πρέπει να μας λείψει δηλαδή για να το καταλάβουμε. Η πόλη είναι ένα κόσμημα και οφείλουμε να την κρατήσουμε και να την διατηρήσουμε όπως πρέπει. Δεν μπορώ να βρω κάτι αρνητικό να πω για αυτό το ιστορικό κέντρο, γιατί είναι πολύ όμορφο, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εκείνο που ίσως το ξεχωρίζει είναι ότι πρόκειται για ένα από τα λίγα, αν όχι το μοναδικό, ιστορικά κέντρα στην Ευρώπη που κατοικείται. Ο Κερκυραίος έχει κληρονομήσει μια απίστευτη ομορφιά, ένα μνημείο. Έχει κληρονομήσει ένα περιβάλλον ζωής και καθημερινότητας, το οποίο είναι μοναδικό. Και δεν μιλάω μόνο για την Ελλάδα. Δεν είναι τυχαίο που η UNESCO επέλεξε αυτό το νησί για να το κάνει προστατευόμενο μνημείο. Όλοι όσοι πέρασαν, κάνανε και κάτι. Για κάποιο λόγο τους μάγευε ο τόπος και κάνανε όλοι και κάτι καλό. Το αποχετευτικό δίκτυο είναι δίκτυο πραγματικό, δεν είναι... είναι μικρές στοές, ας πούμε, το οποίο κατέληγε στη θάλασσα. Το οποίο ξεκίνησε από τη Βενετία, ας πούμε, που το κάνανε. Ο Κερκυραϊκός Ελαιώνας. Η Κέρκυρα δεν είχε όλες αυτές τις ελιές. Η οργάνωση στη δόμηση και η οριζόντια ιδιοκτησία. Όλοι δε αυτοί, χωρίς να υπερβάλλω, καταπιέζανε σχετικά τον τοπικό πληθυσμό, αλλά κατά καιρούς αφήνανε και ελεύθερη τη θρησκεία, τα ήθη και έθιμα. Άρα μιλάμε για μια κοινωνία η οποία ήταν άκρως πολυπολιτισμική, με την πραγματική έννοια. Το ιστορικό κέντρο της Κέρκυρας, η παλιά πόλη, με την πάροδο των χρόνων είχε αρχίσει να χάνει την ζωντάνια της λόγω εγκατάλειψης των κατοίκων από το κέντρο, που αυτό είχε ξεκινήσει βασικά από τη μετά τον πόλεμο εποχή, μετά τους βομβαρδισμούς του 43 από τους Ιταλούς και του 40 από τους Γερμανούς, που είχε καταστραφεί το 1 τρίτο της πόλης. Στον ιστό της παλιάς πόλης υπάρχουν πάρα πολλά αρχοντικά, τα οποία ανάλογα την εποχή τους βλέπεις, ας πούμε, την αναγέννηση πάνω τους, με όλες αυτά τα κορνιζώματα, τις κολόνες κτλ. Αλλά και αργότερα κτίσματα, τα οποία είναι νεοκλασικά. Είναι πάρα πολλά τα κτίρια τα οποία είναι ακατοίκητα ή μέρη κτιρίων που είναι ακατοίκητα. Υπάρχουν πολύ λίγοι νέοι ιδιοκτήτες που επιλέγουν είτε ισόγεια, κυρίως σαν καταστήματα, είτε τους ανώτερους ορόφους που έχουν την καλύτερη θέα. Στα μεσοπατώματα μένουν πολύ λίγοι. Η κατάσταση των κτιρίων είναι συνήθως κακή, ξυλοκατασκευές, πατώματα, σκάλες και αυτά είναι σε άθλια κατάσταση τις περισσότερες φορές. Λόγω της συνιδιοκτησίας, που είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα, δεν επισκευάζονται εύκολα. Λόγω της μη συμφωνίας δηλαδή μεταξύ των ενίκων, δεν επισκευάζονται εύκολα τα κτίρια. Πουθενά δεν υπάρχει συνιδιοκτησία με πολυκατοικίες όπως υπάρχουν στην Κέρκυρα. Πουθενά δεν υπάρχει τόσο πυκνός ιστός
σε καμία πόλη. Η πόλη διαμορφώθηκε για αμυντικούς λόγους, λόγω αύξησης του πληθυσμού και δημιουργούσαν λοιπόν, λόγω πίεσης, αυτά τα στενά σοκάκια, τα λεγόμενα καντούνια και τα πολυόροφα κτίρια, το οποίο ήταν όμως και χαρακτηριστικό της μητέρας πόλης, η οποία ήταν η Βενετία. Η μουσική για μας, εδώ στην Κέρκυρα, μας δίνει μια άλλη αίσθηση και λειτουργούμε εντελώς διαφορετικά με τους ρυθμούς που έχουμε μάθει εμείς να ζούμε χρόνια. Οι οποίοι ρυθμοί μεταφέρονται από γενεά σε γενεά διαφορετικά. Γίνονται συναυλίες κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού στο χώρο και του Ιεροναού και έξω από τον Ιεροναό. Άρα μιλάμε για έναν χώρο ο οποίος σφίζει ζωτικότητας. Δεν είναι ένα απλό μνημείο, το οποίο είναι ένα μνημείο να το επισκέπτονται κάποιοι και να βλέπουν κάποια κτίρια, κάποια αυτά να είναι εκεί και να δείχνουν την εποχή τους. Είναι ζωτική σημασίας και προσφέρει πάρα πολλά καλλιτεχνικά στιγμιότυπα. Τα παιδιά επηρεάζονται πάρα πολύ από τη φιλαρμονική και γενικότερα από οποιοδήποτε σωματείο στο οποίο ανήκουν, διότι ενισχύεται η ομαδικότητά τους και είναι πολύ καλό για τα παιδιά να ανήκουν σε μια ομάδα και να έχουν ένα κοινό σκοπό και να επιδιώκουν ένα κοινό αποτέλεσμα. Το Δημαρχείο, ας πούμε, είναι από τα λίγα κτίσματα που σώζονται. Αυτό ήταν η Λότζα των Ευγενών, ήταν η Στοά των Ευγενών, η οποία μετεξελίχθηκε μετά σε θέατρο. Ήταν το πρώτο θέατρο, λυρικό θέατρο στην Κέρκυρα. Το οποίο τώρα είναι Δημαρχείο, είναι ο Δήμαρχος εκεί. Η λογική με την οποία αναφέρεις είναι γιατί δεν γκρεμίσαν το θέατρο. Καλά, είναι τρομερή, δεν υπάρχει λογική. Η λογική είναι του νεωτερισμού, του κακώς εννοούμενου νεωτερισμού. Αυτό είναι ένα ερείπιο, βομβαρδίστηκε. Έχουν μείνει οι όψεις. Άρα δηλαδή σήμερα, αν το αντιμετωπίζαμε, θα κρατούσαμε, θα αναπαλαιώναμε τις όψεις και μέσα θα κάναμε ένα καινούριο θέατρο κτλ. Αυτό τότε δεν υπήρχε. Μην φανταστούμε πάρα πολλά χρόνια πριν. Η τότε Δημοτική Αρχή λοιπόν θεώρησε ότι ήταν πιο εύκολο να τον γκρεμίσει. Άρχισε να αναδομείται η πόλη με το ρημοτομικό διάταγμα του 1958 με διαφορετικό τρόπο μέχρι να έρθουν τα διατάγματα προστασίας της πόλης από το Υπουργείο Πολιτισμού και να σταματήσουν την καταστροφή που είχε ήδη ξεκινήσει. Ένας θείος μου, ο οποίος ήταν κατασκευαστής της εποχής, αρτηροσκλήρωση στη μεγάλη ηλικία του, δύο πράγματα θυμότανε. Πώς είχε κάνει τα καλούπια για να φτιαχτεί το λιμάνι, που ήταν δύσκολα καλούπια, ήταν κόλουρος κόνος ανάποδος, και την απόφαση που είχε πάρει και είχε πει ναι για το γκρέμισμα του θεάτρου. Τόσο πολύ τον είχαν πιέσει τα επόμενα χρόνια και του λέγανε τι έκανες, τι έκανες, τι έκανες. Ήταν έγκλημα, ας πούμε. Στη Κέρκυρα κάποια στιγμή, η παλιά πόλη ήταν οχυρωμένη και υπήρχαν οι είσοδοι, οι αψίδες. Η μία, ας πούμε, ήταν η σπηλιά, το κτίριο της σπηλιάς, το οποίο ανακαινίζεται τώρα, αυτό υπάρχει ακόμα. Δίπλα ξεκινούσε το τείχος, λοιπόν. Υπήρχαν και αλλού αψίδες που ήταν οι είσοδοι της πόλης. Για τη διάνοιξη οδών γκρεμιστήκαν οι αψίδες. Τρελό.
Η παλιά πόλη της Κέρκυρας είναι ένας οργανισμός που ζει. Ναι, μεν την θέλουμε να την αντιμετωπίσουμε σαν μνημείο, αλλά παράλληλα εξακολουθεί να ζει. Και σαν έτσι θα πρέπει να την αντιμετωπίσουμε. Ωστόσο, θα πρέπει να δεχτούμε ότι για να μπορεί να είναι ζωντανός ο οργανισμός της πόλης, θα πρέπει να συνυπάρξει με αυτά αφενός και αφετέρου οι κάτοικοι θα πρέπει με τη σειρά τους να συνειδητοποιήσουν που βρίσκονται. Πρέπει λοιπόν κάπου να κάτσουν όλοι, να καταλάβουμε τι έχουμε και να μπορούμε να συνεργαστούμε. Αυτοί οι οποίοι χρησιμοποιούν την παλιά πόλη, μαγαζιά, αυτοί οι οποίοι διαχειρίζονται την παλιά πόλη, η Δημοτική Αρχή, οι κάτοικοι της παλιάς πόλης που έχουν δικαιώματα και κάποια στιγμή αυτό το αριστούργημα να γίνει και ιδανικός τρόπος ζωής. Ειδικά στην Κέρκυρα δεν την έχουν προσέξει όσο έπρεπε και όπως είπε ένας πολύ σοφός κάποτε στο Δημαρχείο της Κέρκυρας, είπε ότι η Κέρκυρα πουλάει μόνη της. Ο τρόπος με τον οποίο ζούμε και αναπνέμε μέσα στον ιστό της πόλης επηρεάζει γενικότερα όλη την ψυχολογία και την ψυχοσύνθεση του κόσμου. Οι μόνιμοι κάτοικοι και όσοι δραστηριοποιούνται στο ιστορικό κέντρο να ευαισθητοποιηθούν. Δηλαδή, να κρατήσουν κάποιους κανόνες. Θα ήθελα απλώς να την περιποιήσουν, να φαίνεται ωραία. Τα πλακοστρωτά της, τα καντούνια της, οι καμινάδες της, τα καμπαναριά της, που είναι ένα υπέροχο θέαμα, είναι παρατημένο. Αυτό θέλω να αλλάξει. Δηλαδή να μην βλέπω μία Κέρκυρα απεριποίητη. Αυτό μόνο θέλω να αλλάξει. Να φανεί μία Κέρκυρα ωραία, όπως της αξίζει. Είναι παρατημένο, ενώ μπορούσε να το έχουν πιο περιποιημένο, σαν ιστορικό κέντρο, σαν μια μεσαιωνική πόλη, να τη φωτίσουνε. Δυστυχώς δεν κάνουν κανείς. Οι πολιτικοί μας δυστυχώς δεν προσέχουν τον τόπο τους. Θα έπρεπε να αποκατασταθούν πρώτα απ' όλα τα παλιά δίκτυα, να γίνει ασφαλώς η υπογειοποίηση των δικτύων του ΟΤΕ και της ΔΕΗ πρωτίστως, ώστε να απαλλαγεί η πόλη από αυτές τις ανεπιθύμητες εικόνες που υπάρχουν ακόμα και σήμερα. Έχουμε ένα πολύ όμορφο σκηνικό σε μια πάρα πολύ ζωντανή πόλη. Η πόλη της Κέρκυρας είναι μια πόλη, μια περιοχή η οποία γεννάει πολιτισμό, γεννάει καλλιτέχνες. 5 κάστρα, 4 παλάτια και τι δεν έχουμε. Κι όμως δεν μπορούμε, δεν είμαστε φτασμένοι να τα διαχειριστούμε. Αισθάνεσαι περήφανο στο να ζει σε μια τέτοια πόλη, ένα μνημείο. Ζεις μέσα σε αυτή. Μια μαγεία δηλαδή. Θεωρώ ότι η Κέρκυρα είναι η χούφτα του Θεού.